Το θερινό σινεμά. Γιώργο, εδώ να κάτσουμε, εδώ. Καρέκλες όξο. Το προσωπικό σας κουνούπι. Γιώργο, εδώ, με συγχωρείτε λίγο. Χαμηλώνει λίγο τη φωτεινότητα. Τα Μαρία κλείσε την τέντα, τι ώρα ξεκινάει. Απλά πραγματάκια. Θα δούμε η πρώτη ταινία είναι καλύτερη. Δεν είναι δει. Δεν ξέρω από παλιά αυτή, είναι πολύ καλή. Ναι. Έχω σε κάτι ταινίες μικρού μήκους που έχει κάνει. Ραντεβού σε θερινό σινεμά. Το καλύτερο ραντεβού που μπορείς να κάνεις εκτός αν έχεις πάει μαζί μου. Οπότε δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, είμαι τον εαυτό σου μπορείς να πας. Πάντα διαθέσιμος, πάντα στην ώρα σου. Φίλες και φίλοι, σήμερα θα μιλήσουμε για μια από τις πιο αγαπημένες καλοκαιρινές συνήθειες, το θερινό σινεμά. Καρέκλες όξο, popcorn, παγωμένο αναψυκτικό, για σεμί, κουνούπια, μια οθόνη κάτω τον ουρανό και αυτή η αίσθηση ότι όλα κυλούν απλά, χαλαρά και λίγο μαγικά, εκτός από τον μπροστινό που δεν λέει να κατεβάσει την φωτεινότητα στο κινητό του. Γιατί για να δείτε μια ταινία λοιπόν κάτω από τα αστέρια, δεν αρκεί μόνο η ταινία, φίλες και φίλοι, και όλα αυτά που είπαμε. Χρειάζονται προβολέας, ήχος, φωτισμός, κηλικείο, ψυγείο, ταμεία, καλώδια, συστήματα και αρκετή ενέργεια για να δουλέψουν όλα αυτά μαζί. Οπότε, τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα απαντήσουμε σε ένα πάρα πολύ βασικό ερώτημα. Πόσο ρεύμα θέλει τελικά μία ταινία για να τρέξει κάτω από τα αστέρια? Ποιο είναι λοιπόν αυτό το πράγμα το οποίο πετυχαίνει το θερινό σινεμά? Είναι να σε κάνει να πιστεύεις ότι όλα γίνονται εύκολα. Ότι κάποιος έβαλε μια οθόνη σε μια ταράτσα ή σε μια παραλία ή κάπου τέλος πάντων, πέταξε μερικές καρέκλες, άνοιξε ένα ψυγείο με αναψυκτικά και είπε πάμε να δούμε μια ταινία. Και επειδή είμαστε άνθρωποι, το πιστεύουμε. Γιατί όταν κάτι λειτουργεί σωστά, συνήθως δεν βλέπεις ποτέ τη δουλειά που χρειάζεται από πίσω, behind the scenes που λένε και στο χωριό μου, για να γίνει όλο αυτό πραγματικότητα. Δεν πάμε ρε παιδί μου στο σινεμά και λέμε εξαιρετική διαχείριση ηλεκτρικού φορτίου απόψε στο θερινό σινεμά Ακρογιάλη. Λέμε ωραίο μέρος. Και αυτό ακριβώς είναι και το point. Γιατί ένα θερινό σινεμά είναι ουσιαστικά μία μικρή πόλη που λειτουργεί για 2 ώρες ή και παραπάνω αν κάνει διπλή προβολή. Οπότε δεν είναι 2 ώρες, εκτός αν η ταινία είναι 1 και 1 ώρα. Οπότε ωραία, γιατί εγώ εύκολα. Μια μικρή καλοκαιρινή πόλη με εικόνα, ήχο, φωτισμό, ψυγεία, καλώδια, μηχανήματα και έναν άνθρωπο που πάντα ψάχνει τη θέση του. Όχι ένας άνθρωπος μόνο, δυστυχώς. Ενώ έχει ξεκινήσει η ταινία. Και μιλάτε κιόλας ενώ μπαίνετε μέσα. Γιώργο, εδώ να κάτσουμε, εδώ. Γιώργο, εδώ, με συγχωρείτε λίγο. Γιώργο, εδώ έχει μια καρέκλα. Από εκεί να πάμε. Και σας πέφτουν τα popcorn ενώ περνάτε. Λες και χιονίζει. Ελάτε στην ώρα σας! Δύσκολο είναι. Να έρθετε στην ώρα σας. Ας ξεκινήσουμε από το πιο βασικό. Τον προβολέα. Γιατί στο σινεμά, πριν από την μπλοκή, πριν από τους ηθοποιούς, πριν από το κάτσι που έπαιζε αυτός, υπάρχει το φως, δηλαδή ο προβολέας, ο οποίος παίρνει την ηλεκτρική ενέργεια και την μετατρέπει σε φως. Και αυτό το φως είναι αυτό που φτάνει στο πανί και μας χαρίζει την εικόνα. Και εδώ είναι όπου ο προβολέας γίνεται πραγματικά το τέρας της βραδιάς. Γιατί δεν δείχνει απλώς εικόνα. Πρέπει να πετάξει δυνατό φως πάνω σε μια τεράστια επιφάνεια, σε εξωτερικό χώρο, με συνθήκες που αλλάζουν διαρκώς. Και το αστείο είναι ότι εμείς το θεωρούμε τελείως δεδομένο. Βλέπεις καθαρή εικόνα και λες, ναι, η ταινία βλέπω, δεν είναι κάτι. Αλλά στην πραγματικότητα, πίσω σου δουλεύει ένα μηχάνημα που παράγει έντονο φως, διαχειρίζεται θερμότητα και παίζει ασταμάτητα επί ώρες, χωρίς να σε αποσπά. Αν και καμιά φορά ακούγεται λίγο σαν να γκομαχάει λίγο να ζήσει, αν είναι παλιό το μηχάνημα και ακούς ένα χρουχρού, ειδικά αν κάθεσαι στις πίσω θέσεις. Κάθεσαι. Ειδικά αν κάθεσαι στις πίσω θέσεις, το είπα, χωρίς να σκοντάψω. Σε ένα θερινό σινεμά όμως, τα πράγματα είναι λίγο πιο απαιτητικά. Εξηγώ. Δεν είσαι σε μια κλειστή σκοτεινή αίθουσα όπου ελέγχεις τα πάντα. Είσαι όξο. Υπάρχει φως από το δρόμο. Υπάρχει φως από τα διπλανά κτίρια. Από τον ίδιο το χώρο. Καμιά φορά και από το κινητό εκείνου του τύπου που δεν λέει να καταλάβει που βρίσκεται και δεν κατεβάζει φωτεινότητα και ανοίγει μια άλλη διάσταση στην σειρά 5 και εσύ την τρως στη μάπα μέχρι να θυμηθεί
ότι βρίσκεται στο σινεμά. Το θερινό βασίζεται στο σκοτάδι. Όσο πιο σωστά ελέγχεται το φως στο χώρο, τόσο καλύτερα λειτουργεί η εικόνα. Γι' αυτό και ο φωτισμός σε τέτοιους χώρους είναι πάντα πολύ προσεκτικός. Πού θα μπει, πόσο δυνατός θα είναι, τι θα φωτίζει και τι όχι. Διότι ο στόχος είναι να βλέπεις αρκετά, αλλά όχι υπερβολικά. Δεν είπαμε να κάνει ghosting, έτσι. Απλά χαμηλώνει λίγο τη φωτεινότητα. Απλά πραγματάκια. Άρα, η εικόνα πρέπει να είναι αρκετά δυνατή για να γράψει σωστά πάνω στο πανί, χωρίς να χάνεται από το φως του περιβάλλοντος. Και κάπως έτσι, ο προβολέας γίνεται η καρδιά της προβολής. Είναι το σημείο που η ενέργεια μετατρέπεται σε εμπειρία. Μετά έχουμε τον ήχο. Γιατί μια ταινία δεν είναι μόνο αυτό που βλέπουμε, είναι και αυτό που ακούν τα αυτάκια μας. Η μουσική που χτίζει την αγωνία, οι διάλογοι που πρέπει να ακούγονται καθαρά. Οπότε ανεβάστε λίγο τον ήχο. Δεν μπορούμε να βγάλουμε όλη την ταινία και να ακούμε. Δεν λειτουργεί έτσι το πράγμα και δεν θέλουμε να διαβάζουμε όλο το βράδυ τους υπότιτλους. Έτσι. Λοιπόν, θέλουμε να ακούμε τα εφέ, ακόμα και οι παύσεις που μας κάνουν να σκεφτόμαστε μην ανοίξεις την πόρτα, μην ανοίξεις την πόρτα ή πες της ότι την αγαπάς, τον αγαπάς πριν φύγει. Στο θερινό σινεμά όμως, ο ήχος έχει και μια έξτρα δυσκολία. Είναι σε ανοιχτό χώρο. Σε μια κλειστή αίθουσα ο ήχος μένει μέσα, ελέγχεται πιο εύκολα, κρατιέται από τον ίδιο το χώρο. Στο θερινό πρέπει να φτάσει καθαρά στους θεατές, χωρίς να μετατραπεί σε δωρεάν προβολή για ουλάκερη του γειτονιά, έστω και αν η κυρία στον 5ο όροφο κάθε φορά που παίζει ταινία βγαίνει στο μπαλκόνι με καρεκλάκι. Την τιμώ. Αυτή την κυρία την τιμώ. Μπράβο της. Ευτυχία να ζεις δίπλα σε θερινό σινεμά. Το εννοώ. Τελειώνει σχετικά νωρίς, βλέπεις τσάπα ταινίες και όλα καλά. Έχουμε και άλλο θόρυβο. Έχουμε τα μηχανάκια. Έχουμε τα κορναρίσματα απ' έξω. Αν είναι θερινό σινεμά χωρίς φουαγιού, έχουμε και τον ήχο του κόσμου που έχει μαζευτεί απόξω και ακούγεται αυτό το. Έτσι. Και ακούγονται και αυτά τα. Μαρία, κλείσε την τέντα. Τι ώρα ξεκινάει η παράσταση? Ένα εισιτήριο. Θα πάρουμε πατατάκια. Είναι live survival mode, φίλες και φίλοι. Άρα χρειάζεται σωστή κατανομή ηχείων, σωστή κατεύθυνση και σωστή ένταση. Γιατί άλλο να ακούσει εσύ την ταινία και άλλο να ακούει και ο κύριος στον τρίτο που ήθελε να κοιμηθεί με ανοιχτή την μπαλκονόπορτα. Ο ήχος είναι ενέργεια που ταξιδεύει, φίλες και φίλοι. Δεν τη βλέπεις, αλλά αν κάτι δεν πάει καλά, το καταλαβαίνεις αμέσως. Και φυσικά υπάρχει και ο φωτισμός του ίδιου του χώρου. Εδώ τα πράγματα είναι κάπως λεπτά, γιατί στο θερινό χρειάζεσαι φως για να μπεις, να βρεις τη θέση σου, να πας στο κηλικείο, να μην σκοντάψεις, να μην ρίξεις το popcorn στον άνθρωπο μπροστά σου, αλλά δεν θέλεις τόσο φως που να χαλάει την προβολή. Άρα ο φωτισμός πρέπει να είναι κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Να βοηθάει την εμπειρία χωρίς να την κλέβει, χωρίς να αφαιρεί από αυτήν. Σαν σωστός κομπάρσιος. Σαν να κάνει κάμεο ο Hitchcock ή ο Stan Lee στις ταινίες Marvel. Ωραία. Πρέπει να υπάρχει, να το πιάσουν όσοι πρέπει και όσες πρέπει, αλλά να μην πει στο τέλος, καλά, τι ταινιάρα είδαμε, τι φώτα ήταν αυτά. Και αυτό σημαίνει σωστή ένταση, σωστή τοποθέτηση και σωστή χρήση. Γιατί ακόμα και το φως που δεν προσέχουμε είναι κομμάτι της ενέργειας που κρατάει την βραδιά στην λειτουργία της. Και τώρα πάμε στο πραγματικό backstage του θερινού σινεμά. Το κηλικείο. Μην φέρνετε τεράστιες σακούλες πατατάκια που πρέπει να βουτήξετε μέσα με το κεφάλι για να βγάλετε το πατατάκι. Πάρτε τα πατατάκια που έχει το κηλικείο, που είναι διαχειρίσιμες σακούλες. Μην μου φαίνετε τις τόσες που μπορείτε να κρύψετε μέσα να κανείς και σε όλη τη διάρκεια της ταινίας ακούμε το. Δεν είναι ωραίο αυτό το πράγμα. Ούτε μου φέρνετε σάντουιτς με αλουμινόχαρτο. Βάλτο σε πλαστή, σε cling film, πώς το λένε. Η φάση λοιπόν ξεκινάει λίγο νωρίτερα στο κηλικείο για την όλη εμπειρία. Εκεί που κοιτάς το ψυγείο και λες δεν θα πάρω τίποτα και μετά φεύγεις με αναψυκτικό, popcorn, παγωτό, hot dog και κάτι ακόμα που δεν ήξερες ότι ήθελες. Το κηλικείο, γιατί κάθεσαι, γιατί φτάνεις εκεί και δεν έχεις αποφασίσει ακόμα θες να πας και κάνεις 20 άτομα από πίσω. Και είσαι μπροστά και λες ναι, να πάρω πατατάκια, να πάρω hot dog, τι να κάνω, να πάρω σοκολάτα, να πάρω. Έχετε παγωτά. Και προσέχτε, το εκνευριστικό είναι ότι αυτός που έχει φτάσει μπροστά και το σκέφτεται εκείνη τη στιγμή είχε 8 λεπτά να σκεφτεί. Γιατί είχε άλλους τόσους μπροστά του. Σκέψου το. Φτάσε εκεί, πάρε μια απόφαση στη ζωή σου. Ο κηλικιατζής δεν είναι φίλος σου ή προσωπικός σου ψυχολογικός σύμβουλος να σου πει. Κάτσε να σε δω λίγο. Μου φαίνεσαι για πατατάκια.
Πάρε ένα δοκουλάκι πατατάκια. Όχι. Το κηλικείο λοιπόν είναι μια μικρή ενεργειακή μονάδα από μόνο του και αυτά τα πράγματα δουλεύουν ασταμάτητα. Εννοώ με το κηλικείο όπως σας είπα πριν. Μέσα στη ζέστη για να κρατήσουν παγωμένα τα νερά, αναψυκτικά και παγωτά, ενώ έξω έχει 34.000 βαθμούς. Είναι οι μικροί αφανείς ήρωες της όλης εμπειρίας. Επίσης, κάτι που δεν σκεφτόμαστε ποτέ. Στο θερινό όλα ανάβουν περίπου την ίδια ώρα. Τα φώτα, τα ηχεία, η προβολής, τα ψυγεία, τα συστήματα, το κηλικείο. Είναι σαν να λένε όλοι μαζί, πάμε ομάδα. Και αυτή η ταυτόχρονη λειτουργία χρειάζεται σωστή διαχείριση ενέργειας, έτσι ώστε όλα να δουλεύουν ομαλά. Το κηλικείο είναι ίσως το πιο απλό παράδειγμα για το πώς η ενέργεια υπάρχει στα πράγματα που θεωρούμε αυτονόητα. Δεν είναι το πιο εντυπωσιακό κομμάτι της προβολής, αλλά χωρίς αυτό η εμπειρία είναι μισή. Και τέλος, υπάρχει ασφαλώς και ο ίδιος ο χώρος. Το θερινό σινεμά δεν λειτουργεί όπως μια κλειστή αίθουσα, δεν χρειάζεται να ψήξει έναν ολόκληρο κλειστό χώρο, αλλά έχει άλλες προκλήσεις. Έχει θερμοκρασία, έχει αέρα, έχει υγρασία, έχει εξωτερικούς ήχους και φώτα από γύρω. Οι άνθρωποι εκεί θέλουν να είναι άνετα, χωρίς να νιώθουν ότι κάνουν κάποια δοκιμασία αντοχής. Γιατί άλλο να πάτε να δείτε μια ταινία και άλλο να ζείτε real time το τσάι στη Σαχάρα, για παράδειγμα. Το θερινό σινεμά μοιάζει απλό επειδή είναι οικείο, αλλά ενεργειακά είναι ένα μικρό σύστημα που πρέπει να δουλέψει σωστά από την αρχή μέχρι το τέλος. Και αυτό είναι πάντα το πιο ενδιαφέρον πράγμα με την ενέργεια. Την θυμόμαστε συνήθως όταν κάτι δεν πάει καλά. Όταν δεν ανάβει ο προβολέας, όταν δεν ακούγεται ο ήχος, όταν ανάψουν τα φώτα τη λάθος στιγμή και ξαφνικά δεις όλους τους ανθρώπους γύρω σου σαν σκηνή ανάκρισης. Κάπως έως πολύ άβολο. Και δεν το θέλεις αυτό. Και μιας και μιλάμε για όλα όσα δουλεύουν στο background, υπάρχει και κάτι ακόμα που δεν φαίνεται, αλλά έχει σημασία. Η προέλευση της ενέργειας που καταναλώνει μία επιχείρηση και άστο κάτω μάκι μου. Γι' αυτό επιλέγετε Green Pass Pro, την πρόσθετη υπηρεσία της ΔΕΗ, που εγγυάται πως όση ποσότητα ενέργειας καταναλώνετε στην επιχείρησή σας, τόση ποσότητα παράγεται από ανανεώσιμες πηγές και δεσμεύεται για τη δική σας κατανάλωση. Και ασφαλώς, μαζί με την ενέργεια, έρχονται και προνόμια όπως αποκλειστικές προσφορές και εκπτώσεις μέσω του ΔΕΗ My Rewards Coupons από κορυφαία brands της αγοράς. Ρίχτε μια ματιά, γιατί όταν το backstage μιας επιχείρησης δουλεύει σωστά, η εμπειρία μπορεί να γίνεται ακόμα καλύτερη. Οπότε, την επόμενη φορά που θα πάτε θερινό σινεμά και θα καθίσετε με τα popcorn και το προσωπικό σας κουνούπι, το οποίο σε όλη την προβολή αυτό το πράγμα, έτσι, θυμηθείτε το εξής. Όχι να κοπανίσετε τον εαυτό σας, μπας και το σκοτώσετε και απλά κουδουνίζετε αυτή, όπως τώρα που το έκανα. Από τη στιγμή που ανάβει ο προβολέας μέχρι να πέσουν οι τίτλοι τέλους, η ενέργεια δουλεύει αθόρυβα για να κρατήσετε ζωντανή την εμπειρία, όχι το κουνούπι. Φίλες και φίλοι, αυτά για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι της ΔΕΗ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Όποια και αν είναι αυτή, δεν ξέρω. Θα δείξει. Θα δούμε. Ξέρω εγώ, κάποια στιγμή. Εδώ, θα είναι εδώ, κάποιο επεισόδιο με κάτι που θα λέω. Ναι.